Γεια σας παιδιά, Τζοντάλ. Όλο κοιτάω πίσω μου. Όλο κοιτάω πίσω μου. Έλεος. Πάλι κοίταξα. Γεια σας παιδιά, Τζοντάλ εδώ και σήμερα θέλω να σας μιλήσω για δύο πράγματα. Για δύο challenges για την ακρίβεια. Πως δύο φίλοι μου στο Facebook με ρώτησαν να κάνω challenge. Δύο challenges. Που με ρώτησαν να φάω 5 κουταλιές μαρμελάδα και 5 κουταλιές μαγιονέζα. Χάλια. Λοιπόν, αυτό ήταν να σας μιλήσω για σήμερα, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Απλώς να το ξέρετε ότι έρχονται δύο βίντεο. Και στις 7 η ώρα θα κάνουμε βίντεο μαζί με το Πάνο Σταύρο. Θα γράψω το κανάλι του στο description. Στο description, παιδιά, στο description. Οκ. Με λέτε. Το ξέρω, δεν είμαι, όμως. Πληγώνεσαι. Πρέπει να κάνω. Δεν είμαι πούσι. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, κάντε like, κάντε subscribe, σχολιάστε φυσικά τι άλλο να κάνω στη συνέχεια. Και μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.